Στην τρίτη κατά σειρά επίσημη ενημέρωση για τα όσα συμβαίνουν από χθες το πρωί στην περιοχή του Κούρσκ, με τις Ουκρανικές δυνάμεις να εξαπολύουν μεγάλης κλίμακας αντεπίθεση νοτιοανατολικά της πόλης Σούτσα, προχώρησε πριν από λίγη ώρα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, μιλώντας για την τρέχουσα κατάσταση και δίνοντας τα μέχρι στιγμής δεδομένα που έχει συλλέξει όσον αφορά τις Ουκρανικές απώλειες. Επιπροσθέτως, ρωσικά μέσα ενημέρωσης, έχοντας τις δικές τους πηγές πληροφόρησης, δημοσίευσαν τα δικά τους στοιχεία και το τι συμβαίνει στις περιοχές που εξαπέλυσαν την αντεπίθεσή τους οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις, ενώ την ίδια ώρα συνεχίζουν να αναρτώνται στο διαδίκτυο πλάνα βίντεο από τα ρωσικά επιθετικά drones που έκαψαν πάρα πολλά ουκρανικά στρατιωτικά οχήματα. Ξεκινώντας λοιπόν από την επίσημη ενημέρωση του Ρωσικού Υπουργείου, αυτή αναφέρει τα εξής. Οι ένοπλες δυνάμεις της Ρωσικής Ομοσπονδίας συνεχίζουν να νικούν τους σχηματισμούς των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων στο έδαφος της περιοχής του Κούρσκ. Μονάδες ομάδας δυνάμεων του Βορρά απέτρεψαν μια απόπειρα αντεπίθεσης από τις Ουκρανικές ενόπλες δυνάμεις προς την κατεύθυνση των οικισμών σε Σκασκάγια, Κονόπελκα και Ουλάνοκ στην περιοχή του Κούρσκ. Όλες οι εχθρικές επιθέσεις έχουν αποκρουστεί. Ενώ όσον αφορά τις Ουκρανικές απώλειες, αναφέρει: κατά την απόκρουση της αντεπίθεσης προς την κατεύθυνση των οικισμών σε Σκασάγια, Κονόπελκα και Ουλάνοκ, ο εχθρός έχει χάσει περισσότερους από 200 στρατιώτες, 8 άρματα μάχης, 5 οχήματα μάχης πεζικού, 1 τεθωρακισμένο όχημα μεταφοράς προσωπικού και 30 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, καθώς και 3 οχήματα μηχανικού απομάκρυνσης εμποδίων, 1 τμήμα γέφυρας και άλλος εξοπλισμός έχουν καταστραφεί, ολοκλήρωσε την ενημέρωσή του το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας. Από την πλευρά τους, ρωσικά μέσα ενημέρωσης αναφέρουν ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει σχετική ηρεμία στην περιοχή, με τις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις να μην έχουν προχωρήσει σε νέες επιθετικές απόπειρες, χωρίς ωστόσο να αποκλείουν κάτι τέτοιο, καθώς υπάρχουν πολλαπλές πληροφορίες ότι η Ουκρανική διοίκηση μεταφέρει επιπλέον στρατιωτικές μονάδες στη Σούτσα, όπως επίσης και στις παραμεθόρειες περιοχές της περιοχής του Σούμι. Αυτό που επισημαίνουν είναι ότι οι δυνάμεις των Ουκρανών που συμμετείχαν στην αντεπίθεση και τελικά αποβιβάστηκαν από τα στρατιωτικά οχήματα που κατάφεραν να προχωρήσουν, παραμένουν στην περιοχή, με αποτέλεσμα η γραμμή επαφής Ρώσων και Ουκρανών να έχει μετακινηθεί και καμία πλευρά να μην έχει τον απόλυτο έλεγχο της Φανεσίβκα και της Τσεσκασάγια Κονόπελκα. Αυτό βέβαια δεν αποτελεί ιδιαίτερη απειλή για τους Ρώσους, που έχουν ξεκινήσει να εντοπίζουν τις θέσεις τους και να τους εξοδετερώνουν ή να τους πιάνουν εχμάλωτους, εκτός αν η Ουκρανική διοίκηση δώσει εντολή για νέα κύματα αντεπιθέσεων που ναι μεν θα υποστηρίξουν όσους έχουν παραμείνει στην πρώτη γραμμή, αλλά θα αποτελέσει και μεγάλο ρίσκο, αφού τώρα πια οι Ρώσοι είναι έτοιμοι και τους περιμένουν. Πάντως η κατάσταση στη συγκεκριμένη περιοχή παραμένει δυναμική και ενεργή και γι' αυτό αναμένουμε να δούμε τι θα συμβεί στη συνέχεια.